Και επειδή πάρα πολλοί το ζήτησαν, δεν μπορούμε να το αφήσουμε ασχολίαστο. Στο τελευταίο επεισόδιο της σειράς που αρχίζει από V και τελειώνει σε πάγο, νομίζω πως δεν είδαμε τίποτα ειλικρινές και έτσι όπως το ζούμε. Παρά μόνο αφέθηκε να εννοηθεί πως αυτά τα άτομα δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο εγκληματίες ή ψυχασθενή άτομα με αυτοκτονικές και δολοφονικές τάσεις. Και για του λόγου του αληθές, μην ξεχνάμε πως όταν ανακαλύψατε το θέμα και έγινε η πρώτη αρθρογραφική αναφορά, ξέσπασε ένας πόλεμος μεταξύ κλεφτών και αστυνόμων που κατέληξε στην περίφραξη χώρου που προβάλλατε και στην εκπομπή σας. Οπότε αντί να εναντιώνεις τον κόσμο που βρίσκεται εκτός σκηνής και τις αρχές απέναντι σε αυτού του είδους χόμπι, ανέφερε την αδιαφορία των δημόσιων φορέων για τη συμμετοχή σε πιο ασφαλών συναντήσεων με ειδικούς χώρους που μπορεί να συμμετέχει ο καθένας σε τέτοια δρόμενα, καθώς και την ορθή οδηγική ενημέρωση που ούτε λόγος. Και αν στην τελική το άρθρο είναι ειλικρινές και χωρίς διαμόρφωση συνειδήσεων, συμπληρώνω εγώ, ας προβάλλατε την παραπάνω συνάντηση, όπου είναι και η αυθεντικότητα στο 100% του πώς είναι τα πράγματα, χωρίς ροή προγράμματος, χωρίς μοντέρ, χωρίς flow manager και όχι πώς θέλουν οι προηγούμενοι να είναι. Και κάπως έτσι αφήνουμε τα πανηγυράκια για αυθύγκανα καθοδηγούμενα συμφέροντα και μιλάμε για έναν τρόπο ζωής που αναδεικνύει Έλληνες σε πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Ας μεριμνήσουν λοιπόν κάποιοι, αντί να κοπούν αυτές οι αναδείξεις, να μεταφερθούν από το δρόμο σε ειδικούς χώρους, που δεν υπάρχουν. Και τέλος, κατά σύμπτωση με το συγκεκριμένο επεισόδιο, αποδεικνύουμε πως οι αλήτες τέτοιου τύπου είναι τα καλύτερα παιδιά. Μην ξεχάσεις εγγραφή στο κανάλι και ψηφοφορία στην ομάδα για το θέμα του επόμενου επεισοδίου. Τα λέμε.